Αυτή τη στιγμή, μετά από όσα γίναν και από όσα προηγηθήκανε, είμαστε επί του έργου, στο έργο. Όπου να είναι τα δύο τρελά παιδιά, ο Νίκ και ο άλλος και ο Μάκης ο τρομερός, θα κολλώσουν και θα κάνουν όπισθεν για να πάμε να φορτώσουμε. Καθίστε να δείτε την όπισθεν, τα μαλλιοκούβαρα με τους προβολείς αναμένους, τα τρελά παιδιά, τι όπισθεν κάνουνε, για να πάρετε μία γεύση. Αναμονή, αξίζει τον κόπο. Αναμονή. Αναμονή. Αυτό στα δεξιά μου που πάει να κουτουλήσει τον άλλον είναι ο καρδιακός, ο Νίκ. Δεν το κουτούλησε. Ξαναβάζει όπισθεν και ξανάρχεται. Πω, κοιτάτε τι γίνεται, έρχεται. Αυτή είναι η όπισθεν. Έλα καρδιακέ μου, δεν είπαμε να πατήσεις για τον κάμεραμαν, είπαμε να κάνεις όπισθεν, αλλά όχι να πατήσεις για τον κάμεραμαν. Οπα! Και πάμε στον άλλον τώρα, μπροστά. Ο άλλος μπήκε με τη μούρη, τώρα θα κάνει μανούβρα, τώρα θα μανουβράρει το τρελό παιδί. Και καθίστε να δείτε όπισθεν που δεν έχετε ξαναματαδεί. Μαλλιοκούβαρα ο μικρός, περιμένετε τώρα. Ο φίλος μου εδώ πέρα. Το πιλωτήριο, κάντε δουλειά στο αγόρι μου τράβα. Κοιτάτε πως ανοίγει μουσαμά, κοιτάτε τέχνη, κοιτάτε επιστήμη. Να πάρετε μια εικόνα. Το πιλωτήριο μέσα. Τα ξεσκονόπανα εδώ. Εδώ. Τα ξεσκονόπανα. Εδώ το έχει σουζάρι. Το έχει σουζάρι ρε παιδιά. Εδώ έχει σουζάρι ο μικρός. Περιμένετε να μην κινηθεί καθόλου. Λοιπόν, περιμένετε, αυτό δεν το έχετε ξαναδεί ποτέ. Λοιπόν, εδώ το έχει σουζάρι, το έχει σηκώσει στον αέρα. Πω, περίμενε. Λοιπόν, εδώ, να τα τιμόνια, στον αέρα είναι τα τιμόνια. Έλα πουλάκι μου μπροστά. Έλα μπροστά τώρα. Πω, οργώνει το εργαλείο, οργώνει και βγαίνει πάνω. Να δείτε τώρα την όπισθεν της ζωής σας. Ανάβουν τα προβόλια. Γίνεται η όπισθεν της χρονιάς. Έρχεται. Είπαμε όχι να πατήσουμε τον κάμεραμαν. Προχωράμε. Πω. Αυτά μόνο στο Κιούλου συμβαίνουνε. Μόνο στο Κιάπα Σίγμα συμβαίνουν αυτά που βλέπετε, φίλοι. Φίλοι του ίντερνετ και του διαδικτύου. Και πάρτε και μια γεύση τώρα από το πιλωτήριο, όπως το προηγούμενο. Πάρτε και μια γεύση από το πιλωτήριο μέσα, όπως είδατε και το άλλο. Εδώ είναι το πιλωτήριο με όλα τα κομφόρ, τα μπιου εδώ πέρα, για να μιλάμε με Ευρώπες, μέχρι Ευρώπες πιάνουν αυτά εδώ πέρα, τα μπιου. Και το κλασικό, το άνοιγμα μουσαμά. Άνοιξε πουλάκι με το μουσαμά, να δούμε πως ανοίγουμε και μουσαμά όπως ο καρδιακός. Κοιτάτε, άνοιγμα μουσαμά, δεν έχετε ξαναματαδεί. Ένα αυτό και ένα το προηγούμενο. Έρχεται και ο τρίτος εδώ, ο φίλος μου ο Ποτηράκης. Χωρίς να βρέχει έχει βάλει καθαριστήρες. Εδώ. Άμα δεν σε βάλω στο διαδίκτυο, έτσι, γέλα παιδί μου, γέλα.
Ο άλλος, δώσε το χαρτάκι. Πω σήμερα τι έχει γίνει σήμερα.